Εσείς ήρθατε από τον Πόντο, εκεί γεννηθήκατε? Από το Κάρς. Κάρς, ναι. Από ποιο χωριό ήρθατε από εκεί? Αρτός. Από ποια περιφέρεια είναι? Του Κάρς. Ναι, ήτανε Κάρς, ήτανε Κιόλια, ήτανε Αρταχάν, τι ήταν? Στο Κάρς. Κοντά. Όταν χτυπούσε την καμπάνα μας και φέραμε και εδώ. Στην Μητρόπολη. Και αυτή την κάναν κομμάτια. Την κάναν κομμάτια. Χτυπούσε η καμπάνα στο Κάρς, ναι, και εμείς ακούγαμε στο χωριό. Στο χωριό. Πόσα χιλιόμετρα από το Κάρς? Δεν θυμάμαι. Κοντά πάντως, Κοντά είναι. Μάλιστα. Με αυτή την καμπάνα του Κάρς τι έγινε? Από εκεί την κουβαλήσαμε τα κάρα και τη φέρανε. Με τα κάρα, δεν ξέρω καλά, με τα κάρα όχι, με το πλοίο. Ναι, από εκεί πώς την κουβαλήσαμε, το κάρο την κουβαλήσαμε μέχρι το λιμάνι. Με τα κάρα. Και από εκεί με το πλοίο τη φέρανε. Με τα κάρα. Ναι. Ήτανε, δηλαδή τέτοια καμπάνα δεν βρίσκεται. Είχε πολύ καλό ήχο. Εκτός τον ήχο είχε χρυσάφι μέσα. Είχε χρυσάφι. Χρυσάφι. Όταν χτυπούσε η καμπάνα, όλος ο νομός του Κάρς ακουγόταν. Ακουγόταν η Σωστό, ναι. Το έχω ακούσει αυτό σαν ιστορία εγώ. Εσείς το ακούγατε με τα αυτιά σας, Εσείς το ακούγατε με τα αυτιά σας αυτό εκεί. Την καμπάνα όταν χτυπούσε το ακούγατε. Ασφαλώς το ναι. ακούγατε. Πόσο χρόνο ήρθατε από εκεί? Πόσο χρόνο. Τώρα εγώ έδεσα. Το 17 φύγαμε. Το 17 φύγατε από εκεί. Το 17 ή... δεν θυμάμαι. Εσείς το πόσο γεννηθείς είστε? Το 9. Το 9. Ήσασταν 8 χρονών τότε. 8 χρονών κορίτσι πρέπει να ήσασταν, 8, 9, ποιος ξέρει. Περίπου. Ναι. Μάλιστα. Εσείς γεννηθήκατε εκεί, στο Αρτός. Αρτός. Μάλιστα. Αδέρφια έχετε? 5 ήμασταν. 5 ήσασταν. Έμεινα μόνο εγώ. Ο πιο μικρός έφυγε και μένουν στα 5 χρόνια. Οι άλλοι φέραν νωρίτερα. Έναν και μαναχώνησε δηλαδή και τι να κανείσαι. Εγώ συμμαρένισε να γράφω συγκίνηση. Θα ξέρετε. Μάλιστα. Εσείς εκεί στο Αρτός που μένατε, τι γλώσσα μιλούσατε? Τα Ρωμαϊκά, τα Ποντιακά? Καυκάσικα. Ποντιακά. Τα Ποντιακά. Οι δικοί σας οι γονείς εκεί στο Αρτός γεννηθήκανε? Όχι. Από πού πήγανε στο Αρτός? Από τη Χουτουρά. Χουτουρά, Ματσούκα, Τραπεζούντα? Όχι. Το Χουτουρά. Αρζηρή. Από το Ερζερούμ. Από το Αρζηρή, νομίζω ο νομός Αρζηρή. Ναι. Εκεί είπαμε όταν. Από το Ερζερούμ φύγανε εκεί και πήγανε εκεί. Χουτουρά. Χουτουρά είναι το χωριό. Χωριό. Ναι. Μάλιστα. Εκεί είχαμε μοναστήρι. Ναι. Του Αγίου Γεωργίου του Χουτουρά. Του Αγίου Γεωργίου του Χουτουρά. Δεν θυμάμαι. Και είχαμε τον ηγούμενο, όλοι οι αρτοσλίδες είχαμε τη φωτογραφία. Εγώ τι είναι τα ωραία. Όλοι οι αρτοσλίδες